Είμαι ο Πασχάλης Τζίκος, 57 ετών, δημοτικός υπάλληλος και έρχομαι από το μαγευτικό Εγάλεο. Σήμερα φέρνω στην εκπομπή την κινητή πολυτέλεια. Louis Vuitton. Ένα καταπληκτικό αντικείμενο, vintage. Vintage, ναι. Αγαπητέ Πασχάλη, σε καλωσορίζω να μας τα πεις εσύ. Γεια σας. Καλώς τον. Καλησπέρα. Με τι ασχολείσαι, Είμαι δημοτικός υπάλληλος σε Δήμο της Αθήνας. τι ακριβώς κάνεις, Είμαι οδηγός απορριμματοφόρου. η καταγωγή σου. Είναι από τα Σέρας. Εδώ τώρα θα σε πάω κατευθείαν σε αυτό το αντικείμενο, γιατί πραγματικά είναι iconic. Είναι δικό σου καταρχάς ή εκπροσωπείς κάποιον? Όχι, είναι δικό μου. Και πώς το βρήκες? Ήρθε στα χέρια μου από ένα πολύ αγαπημένο μου πρόσωπο το οποίο ζούσε στο Παρίσι και όταν επέστρεψε εδώ μου το έκανε δώρο. Η συγκεκριμένη βαλίτσα βρέθηκε στα χέρια μου από μια αγαπημένη μου θεία η οποία ζούσε στο Παρίσι τη δεκαετία του 70 και όταν ήρθε στην Ελλάδα πίσω μου το έδωσε λίγο πριν φύγει από τη ζωή. Ζούσε πολλά χρόνια στη Γαλλία. Ναι, εγώ τη θυμάμαι από τη δεκαετία του 70 και έπειτα. Η θεία σου λοιπόν αυτή ήταν ελεύθερη, δεν είχε οικογένεια? Ήταν ελεύθερη, ναι, δεν παντρεύτηκε ποτέ. Εσύ έχεις αδέλφια? Εγώ έχω αδελφό, ναι. Έρχεται λοιπόν από τη Γαλλία, επειδή ήταν πια μεγάλη και μόνη της και εγκαθίσταται στην Αθήνα. Έχετε εσείς επικοινωνία μαζί, είστε κοντά? Είχαμε επαφή, αλλά επειδή εγώ ήμουν ο πρωτότοκος γιος της οικογένειας, είχε γνωρίσει εμένα πρώτα, οπότε γι' αυτό και υπήρξε μια έτσι λίγο αδυναμία, να το πω έτσι. Την ώρα που στην κάνει δώρο, σου λέει και τι ακριβώς είναι αυτή η βαλίτσα? Αυτή η βαλίτσα ήταν η πρώτη της βαλίτσα όταν πήγε στο Παρίσι. Το είχε, ας το πούμε, σαν αποθυμένο και με τα πρώτα λεφτά που έπιασε, αγόρασε. Βέβαια, οι τιμές, από ό,τι μου είχε πει, δεν ήταν αυτές που είναι τώρα. Ποια χρονιά έγινε αυτό? Μιλάμε τη δεκαετία του 70. Εννοείται ότι ούτε εγώ θα μπορούσα να τη χρησιμοποιήσω πουθενά. Όμως εσύ την ώρα που σου την κάνει δώρο, ξέρεις ότι είναι Louis Vuitton, ότι είναι ας πούμε μια επώνυμη? Όχι, καμία σχέση. Τότε δεν κατάλαβα τι ακριβώς έχω στα χέρια μου, μέχρι που κάποια στιγμή το έψαξα και είδα. Την έχω βάλει και σε μια ντουλάπα στο πάνω μέρος και έχει μείνει εκεί. Και κάποια στιγμή, όταν παντρεύτηκα και μετά, βλέποντας τη σύζυγος μου λέει, τι είναι αυτό? Τέλος πάντων, εγώ λοιπόν, επειδή ήμουν και λίγο συναισθηματικά δεμένος, την άφησα εκεί. Ήταν τυλιγμένη, ήταν στη θέση της. Κάποια στιγμή η θεία λοιπόν έφυγε και με τα χρόνια έφυγε και το συναισθηματικό δέσιμο και βλέποντάς την, μια και σας παρακολουθώ, Σκέφτηκες τι? ότι Τι να την κάνουμε? τι να την κάνω. Η βαλίτσα καθόταν σε μία ντουλάπα, οπότε σκέφτηκα, μιας και δεν τη χρησιμοποιεί κανένας, να τη φέρω στην εκπομπή για να δω τι μπορώ να κάνω με αυτό. Είναι αλήθεια πως το αντικείμενο που μας έχεις φέρει είναι πάρα πολύ ωραίο. Όμως, σε όλα αυτά τα πράγματα, εκείνο που είναι το πλέον σημαντικό είναι να αποδειχτεί η αυθεντικότητά τους. Και αυτό μπορεί να μας το δώσει μόνο ο εκτιμητής μας. Θάνο μου, κρεμόμαστε από τα χείλη σου. Είναι γνήσια. Για να δούμε τα στοιχεία και τα στοιχεία θα μας πούν αν είναι ή αν δεν είναι. Εγώ ξέρω ότι η βαλίτσα μου είναι αυθεντική, αλλά περιμένω να τα ακούσω και από το στόμα του Θάνου. Πρώτα απ' όλα, ποιο είναι αυτό το μοντέλο? Είναι η Alzer 80, δηλαδή η Alzer 80 εκατοστά. Έχουμε δείξει στο Casual Trash 2 φορές τις Alzer 70, δηλαδή αυτές που είναι 70 εκατοστά μήκος. Αυτή είναι ελαφρώς μεγαλύτερη. Δεν με πτώησε που έχουν έρθει παρόμοια αντικείμενα, γιατί φαντάστηκα ότι οι γυναίκες που δεν απόκτησαν την προηγούμενη φορά, τώρα είναι η ευκαιρία τους. Πάμε να δούμε εξωτερικά πώς είναι κατασκευασμένο. Έχουμε το δερμάτινο χερούλι χειροποίητο και ανθεκτικό. Περιμετρικά βλέπουμε πως είναι μπρούτζινα όλα τα μεταλλικά του μέρη, τα οποία είναι στις γωνίες για να το προστατεύουν. Γιατί αυτά στιβάζονταν στα ταξίδια, οπότε έπρεπε να είναι πιο ανθεκτικές οι γωνίες και τις μεταφορές. Μ' αρέσει όπως τα λέει ο Θάνος. Δερμάτινο χερούλι, μπρούτζινα τελειώματα στις γωνίες και με ντεσέδες μπρούτζινοι. Για συνέχισε να δούμε. Μετά βλέπουμε πως έχει τα κλιπ, τα οποία εάν τα ανοίξεις έτσι, είναι και τα δύο υπογεγραμμένα Louis Vuitton και κάτι που μου αρέσει και είναι ένα δείγμα αυθεντικότητας. Όταν ανοίγω το κλιπ, φαίνεται μέσα ο μπρούτζος, ο οποίος είναι πιο γυαλιστερός, δηλαδή φαίνεται η πατίνα του χρόνου.
η κλειδαριά έχει ένα σηριακό αριθμό. Δίπλα γράφει Louis Vuitton, Made in France και πάλι υπάρχει το λογότυπο. Όμως πάμε να το ανοίξουμε, αφού δούμε και τον πολύ χαρακτηριστικό μονόγραμμο καμβά, το monogram canvas της Louis Vuitton, ο οποίος κυκλοφόρησε το 1896 από το γιο του Louis Vuitton, τον George Vuitton, και έχει ενδιαφέρον και αυτό, γιατί είναι αρκετά περιζήτητος και γύρω-γύρω να δεις LV παντού. Έχει κάποιες φορές, η κατάσταση είναι καλή, λογικές φορές δεν χρησιμοποιήθηκε πάρα πολύ συγκεκριμένη. Η βαλίτσα ήταν τυλιγμένη και αποθηκευμένη έτσι όπως έπρεπε και έτσι είναι σε αυτή την εξαιρετική κατάσταση. Και μέσα όταν το ανοίξεις βλέπεις ότι η κατάσταση είναι πάρα πολύ καλή. Βλέπουμε την ετικέτα. Η ετικέτα και ο σηριακός που έχει είναι της εποχής που θα έπρεπε να είναι. Υπάρχει κάποια φθορά στην ετικέτα, έχει φύγει, δεν μου αρέσει τόσο πολύ η κατάσταση που βρίσκεται η ετικέτα. Αυτά συμβαίνουν και είναι ένα γεγονός. Οι ημάντες επίσης είναι υπογεγραμμένοι Louis Vuitton όπως θα έπρεπε να είναι. Τα μεταλλικά μέρη στους ημάντες δεν φέρουν τις υπογραφές που θα ήθελα να δω, κάτι το οποίο δεν μου αρέσει προσωπικά. Το δέρμα επίσης φαίνεται χειροποίητο και όλες οι ενώσεις είναι όπως πρέπει να είναι, δηλαδή έχει γίνει πολύ σωστή δουλειά, όπως βλέπεις και εσύ. Πολύ καλή κατάσταση. Κατά την άποψή μου θεωρώ ότι είναι σωστό. Μπορεί να έχουν αλλάχθει κάποια μεταλλικά μέρη και να μην είναι αυτά που θα έπρεπε να είναι. Συνεπώς, Δέσποινα, η απάντηση στην ερώτηση που μου έκανες, θεωρώ σύμφωνα με τα στοιχεία που βλέπουμε πως είναι μια γνήσια Louis Vuitton τσάντα Alger 80. Και επιτέλους λέει ότι η βαλίτσα είναι γνήσια. Όχι ότι είχα άγχος, απλά τώρα είμαι καλύτερα. Πήραμε την πιστοποίηση από τον Ωραία. εκτιμητή μας και τώρα θέλω να σε ρωτήσω με πόσα χρήματα θα είσαι ευχαριστημένος να την αποχωριστείς. Θα ήθελα να ακούσω την εκτίμηση του Θάνου. Σεβαστό, γι' αυτό πάμε κατευθείαν να του κάνεις την ερώτηση κλειδί, σε παρακαλώ. Θάνο, πόσο πιστεύεις ότι μπορεί να αξίζει η βαλίτσα? Υπάρχουν διάφορες τιμές σε δημοπρασίες. Τώρα, αν πας να αγοράσεις αυτό το μοντέλο από τη Louis Vuitton, θέλεις πάρα πολλά χρήματα. Στις δημοπρασίες και για τα παλαιότερα μοντέλα, οι τιμές είναι πιο χαμηλά. Δηλαδή υπάρχει προσφορά, καθώς είναι ένα πολυαγορασμένο μοντέλο. Η εκτίμησή μου είναι 1.800 ευρώ. Θεωρώ ότι μπορείς να προσεγγίσεις τα 2 με 2.200. Έχουμε ορισμένα ζητήματα που ρίχνουν την τιμή, αλλά νομίζω το 1.800 αρκετά λογικό. 1.800 ευρώ. Δεν είναι και άσχημα. Είναι κοντά στο νούμερο που είχα σκεφτεί κι εγώ από τις καλές εκτιμήσεις του Θάνου. Εσύ με πόσα χρήματα θα ήθελες? Είχα σκεφτεί τα 2.000 κι εγώ μες στο μυαλό μου, οπότε θεωρώ ότι και με τα 1.500 θα είμαι καλυμμένος. Πασχάλη μου, χάρηκα πάρα πολύ που ήσουν κοντά μας. Είναι πολύ ωραία ιστορία και μας έφερες και ένα πολύ ωραίο αντικείμενο. Και εύχομαι να είναι καλοπούλητο. Καλή τύχη. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ. Στο δωμάτιο της δημοπρασίας πιστεύω θα γίνει χαμός, αρκεί να υπάρχουν γυναίκες. Κόκκινο βελούδο βλέπω. Μαντεψιές. Εγώ λέω ότι είναι μια βαλίτσα. Έλα, το είπα εγώ ότι είναι βαλίτσα. Εσύ είπες τηλεόραση. Αλλά δεν πειράζει. Δεν πειράζει τώρα. Άντε. Να φωνάξουμε όμως κάποιον να το αποκαλύψει. Παρακαλώ, περάστε. Χαίρετε. Γεια σας. Το όνομά σας. Πασχάλης. Και έρχεστε από. Μαγευτικό Εγάλεο. Τι μας έχετε φέρει? Σας έχω φέρει μια κινητή πολυτέλεια. Θα ήθελα να καταλάβω λιγάκι πώς συνδέεται η πολυτέλεια με εσάς, να το δούμε λιγάκι, πώς ήρθε σε εσάς πρώτα Πώς απ' ήρθε όλα. σε μένα. Αυτό το αντικείμενο ήταν μιας πολύ αγαπημένης μου θείας, η οποία ζούσε στο εξωτερικό και συγκεκριμένα στη χώρα προέλευσης του αντικειμένου. Οκ. Οπότε και το, Θες να μας πεις τη χώρα? το Παρίσι, στη Γαλλία. Οκ. Μία είναι η μάρκα τότε στο Παρίσι που είναι Λοιπόν, φημισμένη. καταλάβατε. Δεν ήταν μία. Να προχωρήσουμε στην αποκάλυψη. Εμπρός λοιπόν. Ό,τι και να πω εγώ, άμα δεν δουν το αντικείμενο, δεν θα καταλάβουν τίποτα. Τη βαλιτσούλα, Είδες. Είναι Louis Vuitton. Ακριβώς. Γνωστός οίκος, φοβερός οίκος. Θα ήθελα να ακούσω λιγάκι τι σας είπε ο Θάνος σχετικά με τη βαλίτσα αυτή. Ο Θάνος μου είπε ότι είναι το μεγαλύτερο μέγεθος από αυτά που έχουν έρθει εδώ. Υπάρχει το Βλέπω serial ότι number. υπάρχει μέσα και το serial number. Είναι σε τρομερά καλή κατάσταση, φοβερά καθαρή, παιδιά. Δεν το περίμενα, αλλά νιώθω ότι ο μελέτης έχει πάθει την πλάκα του. Παλαιότητα. Εγώ υπολόγισα τη δεκαετία του 70, αλλά είναι λίγο πριν το 80. Άρα εκεί στο πέσαμε μέσα, 78-80 κάπου εκεί. Οκ.
αχρησιμοποιητή, φαντάζομαι. Ακριβώς. Έχει κάνει ένα ταξίδι μόνο. Σαν εκθετικό κομμάτι είναι, παιδιά. Αν όντως είναι και αυθεντική, νομίζω ότι έχει έρθει μεγάλος θησαυρός. Έχει επιβεβαιώσει την αυθεντικότητα. Βεβαίως. Θάνος. Και οι φθορές που έχει είναι από το ένα ταξίδι ακριβώς που γίνανε. Μιλάμε για το δέρμα, το βακέτα, το γνωστό βακέτα, το monogram της Louis Vuitton. Καμβάς. Δεν ήξερα καν ότι υπάρχουν και μονογράμματα πάνω στη βακέτα, γιατί Και στα σίδερα. και στα σίδερα, ναι, όντως. Στον μπρούτζο. Βλέπω μέσα ότι υπάρχει και το serial number. Βέβαια δεν γράφει καθόλου τα γράμματα που έχει μπροστά, που συνήθως προδίδουν και τον τόπο που έχει φτιαχτεί. Φανταστικό ότι τόσο παλιά έχει μέσα και καμβά τυπωμένο. Πολύ ψαγμένος ο μελέτης. Είδε όλες τις λεπτομέρειες και τελικά του άρεσε. Μ' αρέσουν πάρα πολύ τα αντικείμενα της Louis Vuitton. Δεν είναι της οικονομικής κάστας μου, αλλά σίγουρα θα μου άρεσε πάρα πολύ να έχω κάτι τόσο παλιό, αν όντως είναι τόσο παλιό. Τα νούμερα είναι εδώ. Made in France, το γράφει, παιδιά, εδώ πέρα. Υπάρχει και το λουκετάκι με το Δυστυχώς το κλειδί. κλειδάκι είναι το μόνο μείον, το οποίο δεν βρέθηκε ποτέ. Περίμενα κάποιος να με ρωτήσει για το κλειδί. Ο Θάνος δεν ρώτησε. Τελικά ρώτησε ο μελέτης. Έτσι το πήρα, δεν έχει κλειδάκι. Μπέλε, έχει αγριέψει το βλέμμα σου, σε βλέπω. Είσαι έτοιμη Και μου για πηγαίνει, μάχη, δεν είμαι έτοιμη, Με τα χρώματά σας είστε... Έτοιμη να φύγω είμαι. Την παίρνω και γεια σας. Μάλιστα. Κοιτάξτε, έχει όντως κάποιες φθορές, αλλά είναι τόσο σωστά κατασκευασμένη και αν σκεφτούμε και ότι είναι σχεδόν 50 ετών κομμάτι, είναι κοντά στην ηλικία μου. Από ό,τι λέτε το 78. Ναι. Μάλλον είναι Ναι, κάρμα. προφανώς, Είναι κάρμα να την αποκτήσω εγώ που είμαστε συνομήλικες. Βεβαίως. Το ότι έχει η Νάντια την ίδια ηλικία με τη βαλίτσα μου, αυτό το λέμε κάρμα. Δεν μπορώ να τη φανταστώ εννοείται σαν βαλίτσα, γιατί δεν χρησιμοποιούμε πια τέτοιες βαλίτσες στα ταξίδια μας, αλλά θα την έκανα πάρα πολύ εύκολα ένα coffee table. Περιορέξεις σκολοκυθόπιτα. Εγώ νομίζω ότι είμαι ανάμεσα σε 2 ή 3 πολύ δυνατούς. Δεν σε υπολογίζω εσένα, βλέπεις καθόλου. Οπότε, εντάξει, δεν νομίζω ότι θα καταλήξει στις παλιοσυνήθειες. Θα είμαι μέσα μέχρι ένα ποσό. Θέλω να σου πω ότι εμένα δεν μου αρέσουν καθόλου οι βαλίτσες Louis Vuitton, γιατί θεωρώ ότι είναι ένα πάρα πολύ ματαιόδοξο αντικείμενο. Δηλαδή, κάτι το οποίο δεν μπορείς να το χρησιμοποιήσεις πρακτικά, γιατί όταν το γεμίσεις θα είναι πάρα πολύ βαρύ. Για διακοσμητικούς λόγους με τρελαίνουν όμως, και επειδή η δουλειά μας είναι απόλυτα. και η διακόσμηση, εννοείται ότι θα είμαι παρούσα στη δημοπρασία αυτή. Δεν θα το έκανα ποτέ για να τη χρησιμοποιήσω όμως. Ξέρεις, να πάρω την βαλίτσα αυτή και να φανώ στη Μυτιλίνη εκεί στην Προκυμαία να κάνω βόλτα. Και θα το κάνω, άμα μου το δώσει καλή τιμή. Θα βρικάρουν όλοι, Εγώ θα έλεγα να ξεκινήσουμε, παιδιά, να αρχίσουν να βγαίνουν τα σπαθιά. Ωραία, θες να δώσεις πρώτη προσφορά? Θα δώσω την πρώτη προσφορά εγώ, λοιπόν. 350 ευρώ από μένα για αρχή. Ήταν μια καλή αρχή για να ζεστάνει τα αίματα. Γιατί με κοιτάς έτσι? Για να ακούσω. Λοιπόν, 500 ευρώ, γιατί θέλω να το πάμε λίγο πιο γρήγορα. Ευτυχώς δεν άκουσα 50 ευρώ παραπάνω. Έχουν βγει σπαθιά εδώ, αχόντια. Εντάξει, παιδιά, σε μία δημοπρασία εκτός. Έλα. Απ' την αρχή. Τόσο γρήγορα σε βγάλαμε. Καλά, απ' την Άντα δεν ξαφνιάστηκα. Ήταν αναμενόμενο. Εγώ Ναι. θα διπλασιάσω για να ολοκληρώνουμε σιγά σιγά. 1000 ευρώ από μένα. Ενθουσιάστηκα. Αλλά λέω, είμαστε ακόμα χαμηλά και σε καλό δρόμο. Προχωράμε. Δεν υπάρχει περίπτωση να φύγω με τίποτα. Όπα. Θα είμαι μέσα μέχρι το τέλος. Θα τρελαθώ. Ειλικρινά σου μιλάω, ξέρεις γιατί. Για να κάνω την ανατροπή, γιατί αυτή τη χρονιά ήρθα εδώ για να καθυλώσω τον κόσμο. Ωραία. Και επειδή με προκαλούν, Δώσε. θα κάνω ντούκο και θα περιμένω. Εγώ, επειδή γενικώς μ' αρέσει πάρα πολύ το monogram, πάντα ήθελα το ένα πριν από αυτό, δηλαδή τον Νταμιέ, την πιο παλιά συλλογή που ήταν η Νταμιέ, η συλλογή του 88. Είναι πιο ωραία η Νταμιέ, έχεις Ναι, δίκιο. αλλά παρόλα αυτά θα δώσω 1250 για να υπάρχει απλά μέσα στο σπίτι. Δεν έχω ακούσει ακόμα το ποσό που θέλω, αλλά ανεβαίνουμε δυναμικά. Και αυτό είναι το καλό. Τη δίνεις εσύ? Εννοείται, όχι βέβαια. Με 1500 τη δίνεις, τους προσφέρω εγώ. Όχι, είμαστε κάτω από την εκτίμηση του Θάνου, οπότε στα 1500 ξεκινάει η πραγματική διεκδίκηση του αντικειμένου. Ωραία, για να δούμε λοιπόν. Κυρία Μπέλε, 1600 από μένα. Όχι. Είμαστε χαμηλά. Είσαστε χαμηλά, ναι. ωραία, εγώ θα σου δώσω 1800 ευρώ. 1800.
Φτάσαμε την εκτίμηση, αλλά θέλουμε το κάτι παραπάνω. Πώς να το κάνουμε τώρα? Τι, θα δώσεις παραπάνω? Εγώ λέω να μείνω στα 1900. Τι λες? Δεν υπάρχει κάτι άλλο από την άλλη κυρία. Α, με καταλάβατε και εμένα, Πλησιάσαμε στο στόχο μας, αλλά τον τελευταίο λόγο τον έχει η Νάντια. Ήρθατε δίπλα μου γι' αυτό και ένιωσα το vibe. Θα στρογγυλοποιήσω. Θα σας προσφέρω 2.000. Μάλιστα. Για να σας ακούσω τώρα. Δεν θα πάω παραπάνω. Είμαι πάρα πολύ μπερδεμένη, γιατί από τη μία δεν θέλω να το πάρει η Μπέλε και θέλω να το πάρω εγώ. Όμως, τα 2.000 ήταν το ταβάνι που είχα θέσει στο μυαλό μου. Δεν σημαίνει ότι δεν το ξεπερνάω. Άρα, να σε δω με την Μπέλε και θα δούμε. Οπότε είμαστε οι δυο μας. Οπότε είμαστε οι δυο μας. Σωστά. Και 2.000 είναι ένα αρκετά καλό ποσό, πιστεύω. Δεν ξέρω αν έχω ξεπεράσει την εκτίμηση, υπολογίζω ότι την έχω ξεπεράσει κιόλας. Οπότε, αγαπητέ, πες μου ναι, ότι έχουμε συμφωνία. Λοιπόν, επειδή ήρθατε δίπλα μου και ένιωσα τα vibes, έχουμε συμφωνία. Μπράβο. Στα 2.000 ευρώ δεν μπορώ να της αρνηθώ της Νάντιας. Έχει και τα κατάλληλα χρώματα, ήρθε και δίπλα μου, λειτουργήσαν και τα vibes και έτσι την πήρε. Τώρα έρχομαι από εκεί να πάρω τη βαλίτσα μου, την καινούρια μου βαλίτσα Και να πάτε... και να πάρω και εσένα μαζί, Βεβαίως. να αποχωρήσουμε μαζί, Βεβαίως. ναι! Γεια σας! Γεια σας. Ελάτε. Η θεία δεν άφησε κάτι άλλο, αλλά όλο και κάτι θα βρω για να ξανάρθω. Σου φύγε από τα Εν χέρια. τέλει, δεν θα την πάρω στη Μυτιλίνη τη βαλίτσα, στεναχωρέθηκα.